μετά τις κινητοποιήσεις, έτσι, βγήκε ο Πρωθυπουργός και εξήγηλε κάποια μέτρα. Ο αγροτικός κόσμος και ειδικότερα οι μελισσοκόμοι είναι ικανοποιημένοι από αυτά τα μέτρα που εξήγηλε ο Πρωθυπουργός? Όχι, δεν είναι ικανοποιημένοι, γιατί δεν πατάνε πάνω, ουσιαστικά δεν έχουμε πάρει απάντηση σε κανένα από τα αιτήματά μας. Το μόνο που έδωσε απλά μια έκτακτη ενίσχυση στη Θεσσαλία, η οποία και αυτή δεν μας καλύπτει. Με ποια έννοια δεν καλύπτει? Γιατί πρώτα απ' όλα δίνει έκτακτη ενίσχυση στη Θεσσαλία λόγω του ότι είναι πληγήσα περιοχή από τις φυσικές καταστροφές, αφήνει έξω τον Εύρο, δεν συμπεριλαμβάνει τον νομό του Εύρου και δεν συμπεριλαμβάνει και τη Ρόδο, δεν συμπεριλαμβάνει τη Φτιώτιδα και τη Βιωτία εδώ στη στερεά Ελλάδα, που και αυτές θα πληγήσεις περιοχές. Και την Εύβοια. Και την Εύβοια ακριβώς. Και το δεύτερο είναι ότι καλύπτει, αποζημιώνει με 15 ευρώ την Κυψέλη τους μελισσοκόμους της Θεσσαλίας, αλλά πολλοί μελισσοκόμοι οι οποίοι υπέστησαν ζημιές και απώλειες στο ζωικό τους κεφάλαιο ήταν εκτός νομού. Γιατί εκείνη την περίοδο που με την πλημμύρα στη Θεσσαλία, εκείνη την περίοδο είχαν απώλειες μελισσοσμηνών και αγρότες από άλλους νομούς που φιλοξενούνται εκεί στον τόπο. Ο Θεσσαλικός κλάδος δηλαδή φιλοξενεί μελίσια από όλες τις περιοχές της Ελλάδας. Πολλές, όχι από όλες, εντάξει, όχι από τις ιδιαίτερα απομακρυσμένες από τις νησιωτικές περιοχές, αλλά κυρίως από περιοχές όπως είναι η Πελοπόννησος, όπως είναι η Βόρεια Ελλάδα, η Στερεά Ελλάδα, ειδικά εκείνο το διάστημα. Ούτε για το κόστος παραγωγής αυτό που είπε σας καλύπτει, ούτε για το κόστος, ούτε για τις ελληνοποιήσεις. Γιατί είπε για το κόστος, για το αφορολόγητο μάλλον του καυσίμου που είναι μέσα στο κόστος παραγωγής, είπε ότι θα είναι τύπου επιδόματος πάλι για το 2024, ενώ οι αγρότες ζητούν τη θεσμοθέτηση του αφορολόγητου. Εμείς ζητούμε τη θεσμοθέτηση του αφορολόγητου, να έχουμε άλλο τιμολόγιο πετρελαίου για τον αγροτικό κλάδο. Αλλά στην ουσία δεν μας απαντά και οι μελισσοκόμοι αυτή τη στιγμή είμαστε υπό τη συζήτηση, να το πούμε έτσι. Αύριο έχουμε πανελλαδικό συντονιστικό. Ναι. Οι εκπρόσωποι των μελισσοκομικών συλλόγων. Αύριο το βράδυ έχουμε συντονιστικό διαδικτυακό σε πρώτη φάση. Οπότε από εκεί θα πάρθουν αποφάσεις για το πώς θα κινηθούμε. Δεν έχουμε ακόμα δηλαδή ορίσει τις επόμενες μας κινήσεις, αλλά υπάρχει έντονα το κλίμα, δηλαδή αφουγκραζόμαστε το κλίμα όλοι για κλιμάκωση των κινητοποιήσεων. Κλιμάκωση. Ναι. Νομίζω ότι μόνο μέσω της κλιμάκωσης των κινητοποιήσεων θα πιέσουμε την κατάσταση για να αρχίσουμε να έχουμε θετικά αποτελέσματα, να έχουμε τα πρώτα θετικά αποτελέσματα στην κάλυψη πάνω στο ζήτημα της κάλυψης των αιτημάτων μας. Ορίστε. Πώς κρίνει ο πρόεδρος του Συλλόγου της Φωκίδας την κινητοποίηση που έγινε στη Λαμία, γιατί αντίστοιχες κινητοποίησεις έγιναν σε όλη την Ελλάδα, στις έντρες των περιφερειών? Ήταν κάτω από ένα πολύ θετικό κλίμα. Υπήρχε ιδιαίτερη συμμετοχή, καλή συμμετοχή. Υπήρχε καλή συμμετοχή. Θα είναι οι κινητοποιήσεις. Εσύ σαν πρόεδρος του Μελισσοκομικού Συλλόγου Φωκίδας θα προτείνεις κινητοποιήσεις αυτού του στυλ ή κάτι διαφορετικό? Νομίζω ότι σε επόμενη φάση αυτού του στυλ έως και μία μαζική κινητοποίηση στην Αθήνα. Αυτό θα προτείνουμε εμείς σαν Μελισσοκομικό Σύλλογος Φωκίδας. Το Διοικητικό Συμβούλιο δηλαδή του Μελισσοκομικού Συλλόγου Φωκίδας. Πάνω στο ίδιο, στην πρώτη φάση πάνω στην ίδια δράση, στην ίδια μορφή κινητοποίηση όπως η προηγούμενη, δηλαδή πάλι μηχανοκίνητη πορεία στα κέντρα των περιφερειών. Ένα αυτό, και νομίζω ότι σε δεύτερο χρόνο θα πρέπει να γίνει μία κινητοποίηση στο Υπουργείο, στον ΙΠΑΤ, στην Αθήνα. Πάμε να δούμε τα αιτήματα τώρα. Σχετικά με τις ελληνοποιήσεις, είπες πιο πριν, προανέφερες ότι δεν ικανοποιηθήκατε από τα εξαγγειλόμενα. Τι γίνεται όμως με αυτό τώρα, γιατί αυτό έρχεται εις βάρος του καταναλωτή? Του καταναλωτή και του παραγωγού. Οι ελληνοποιήσεις είναι ένα φαινόμενο το οποίο είναι χρόνια, είναι διαχρονικό πρόβλημα δηλαδή, και βαραίνει, είναι το μεγαλύτερο βαρύδι του μελισσοκομικού κλάδου στη χώρα μας. Δηλαδή
Ο μελισσοκομικός κλάδος έχει υπονομευτεί από τις ελληνοποιήσεις όλα αυτά τα χρόνια. Στην ουσία, για να το εξηγήσω κιόλας, δηλαδή, για να γίνει και κατανοητό, να αρχίσει να αντιλαμβάνεται και ο κόσμος τι σημαίνει ελληνοποίηση, εισάγεται στη χώρα μέλι κυρίως από την Κίνα, ίσως και από άλλες χώρες, αλλά κυρίως η μεγαλύτερη ποσότητα είναι από την Κίνα, το οποίο υπερφιλτράρεται, είναι υπερφιλτραρισμένο, έχουν αφαιρεθεί όλα τα στερεά σωματίδια που έχει μέσα το μέλι αυτό. Λοιπόν, έτσι ώστε αυτό το μέλι όταν μπαίνει ανακατεύεται με λίγο ποσοστό ελληνικού μελιού και υπάρχει ένα νομοθετικό κενό που επιτρέπει στην ουσία την ελληνοποίηση. Και πώς γίνεται αυτό? Ανακατεύεται με λίγο ελληνικό μέλι και μετά όταν πάει για ανάλυση αυτό το χαρμάνι πλέον ταυτοποιούνται μόνο οι ελληνικοί γυραιόκοκκοι που υπάρχουν μέσα, γιατί δεν υπάρχουν άλλοι. Άλλοι έχουν αφαιρεθεί ήδη από τη χώρα προέλευσης αυτού του μελιού, που ουσιαστικά δεν είναι ούτε μέλι, Είναι ένα μέλι, μπορεί να είναι και μιλάμε για γλυκαντικές ουσίες. Οπότε μετά, έπειτα αυτό το χαρμάνι, αυτή η νοθεία δηλαδή, θα φύγει ένα δείγμα και θα πάει στο εργαστήριο, θα βρεθούν μόνο οι ελληνικοί γυραιόκοκκοι και έτσι στην ουσία θα περάσει για ελληνικό. Και φτάνει στο ράφι ως ελληνικό μέλι, το οποίο δεν είναι ελληνικό μέλι όμως. Οι μελισσοκόμοι λοιπόν ζητούν να πωλείται ως ελληνικό το ελληνικό. Ζητούν θέσπιση νόμο, ο οποίος ζητούν νομοθετική ρύθμιση η οποία να περιορίσει έως και να εξαλείψει τις ελληνοποίησεις. Πώς? Θεσπίζοντας μια κατώτερη, στην ουσία, μια βάση δηλαδή, ένα κατώτερο όριο περιεκτικότητας γυραιόκοκκων στο μέλι. Ένα είναι αυτό και μετά ζητάμε και χνηλασιμότητα, έλεγχο στα σύνορα, τι μπαίνει, τι βγαίνει, εισρωές, εκροές, η χνηλασιμότητα τιμολογίων. Έτσι ώστε να αρχίζει το φαινόμενο να περιορίζεται έως και να εξαλειφθεί. Κατά πόσο πιστεύεις ότι θα ικανοποιηθείτε όσον αφορά την άρση των περιοριστικών, πυροσβεστικών διατάξεων που δεν σας επιτρέπει να μπαίνετε στο δάσος στην αντιπυρική περίοδο? Γιατί νομίζω ότι αυτό τώρα κολλάει, έστω και όπως ανέφερε ο συνάδελφός σου εκεί με τους αντιπεριφερειάρχες στη συνάντηση, είναι ένα μικρό ποσοστό αυτό που από αμέλεια μπορεί να γίνει πυρκαγιά. Στατιστικά είναι, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, είναι στο 0,17%. 0,017%. Συγγνώμη, 0,017. Ναι. Έχετε δίκιο. Αλλά όσο και να είναι αυτό, είναι ένα ποσοστό, δηλαδή μπορεί να ικανοποιηθεί αυτό το αίτημα. Εγώ νομίζω ότι μπορεί να ικανοποιηθεί, γιατί οι μελισσοκόμοι ούτως ή άλλως είμαστε φίλοι του δάσους και με τα κατάλληλα μέτρα προστασίας που οφείλει να έχει ο κάθε μελισσοκόμος, που οι περισσότεροι μελισσοκόμοι κιόλας έχουμε, σχεδόν όλοι. Όλοι κουβαλάμε νερό, έχουμε έναν πυροσβεστήρα πάνω μας. Νομίζω με τα κατάλληλα μέτρα προστασίας, νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος για φωτιά στο δάσος. Ο μελισσοκόμος το προστατεύει το δάσος. Στην ουσία ζει από το δάσος, είναι συνεργάτης με το οικοσύστημα. Δεν έχει καμία επιβαρυντική επίδραση για το οικοσύστημα ο μελισσοκόμος. Ο μελισσοκόμος είναι καθαρά συνεργάτης του οικοσυστήματος στο οποίο βρίσκεται και δραστηριοποιείται. Η άρση περιορισμών των τοπικών δασαρχών και την τοποθέτηση μελισσοσμηνών, αυτό τι αφορά? Η άρση, συγγνώμη λίγο. Άρση περιορισμών τοπικών δασαρχών. Άρση περιορισμών τοπικών δασαρχών. Θεσπίζει το δασαρχείο. Αυτό έχει να κάνει με την υψηλή επικινδυνότητα πυρκαγιάς. Η πυροσβεστική διάταξη έχει να κάνει για τη μη χρήση καπνιστηριού και ότι δεν χρησιμοποιείς καπνιστήρια από τις 10 το πρωί και μετά. Η επιδότηση επικονίασης τι είναι και ζητάτε πλήρη ένταξη στην ΚΑΠ και το πρασίνισμα? Να είναι ουσιαστικά αυτό που ζητάμε είναι ο μελισσοκόμος να λάβει ένα ποσό ως επιδότηση λόγω του ότι είμαστε οι μόνοι επικονιαστές. Πρέπει λίγο να το εξηγήσω αυτό. Ναι. Να το εξηγήσω γιατί, για να το αντιληφθεί και ο κόσμος. Ουσιαστικά με την εκτεταμένη χρήση αγροχημικών, τους εντατικούς τρόπους καλλιέργειας που έχουν εφαρμοστεί από τη δεκαετία του 50, του 60 και μετά, αυτό είναι σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά οι επικονιαστές, οι φυσικοί επικονιαστές, σιγά σιγά εξαλείφονται. Έχουν μείνει πολύ λίγοι. Οι μέλισσες δηλαδή. Όχι οι μέλισσες, και οι φυσικοί. Υπάρχουν αρκετά. Υπάρχουν κάποιες χιλιάδες είδες εντόμων ακριβώς που είναι επικονιαστές. Πεταλούδες.
Λοιπόν, οι μέλισσες είναι οι σημαντικότεροι επικονιαστές, αφενός γιατί είναι οι περισσότεροι, είναι σε πληθυσμούς, και ο μελισσοκόμος ουσιαστικά είναι λειτουργός, ασκεί ένα λειτουργήμα. Όπου πηγαίνει τα μελίσια, μέσω της επικονίασης, που είναι η μεταφορά γύρις από ένα φυτό σε ένα άλλο, επιτυχάνει τη γονιμοποίηση των φυτών. Άρα ο μελισσοκόμος με την άσκηση της μελισσοκομείας δρά, επιταχύνει τη διαδικασία της βιοποικιλότητας, την αύξηση της βιοποικιλότητας στα άγρια οικοσυστήματα αυτό, στα δάση, αλλά και μετά και στις καλλιέργειες όπου πηγαίνουν τα μελίσια του. Η αύξηση της επικονίασης λόγω της παρουσίας των μελισσοσμηνών από τους μελισσοκόμους αυξάνει και την ποιότητα αλλά και την ποσότητα της παραγόμενης τροφής. Άρα εμείς ως μελισσοκόμοι αφόρυβα όλα αυτά τα χρόνια βοηθάμε στο αγροτικό ΑΕΠ χωρίς αυτό να γίνεται αντιληπτό. Τώρα, αν βάλουμε σαν παράγοντα και τις καταστροφές λόγω πυρκαγιών, π.χ. Εύρος, στο δάσος της Δαβιάς, εκεί έχει γίνει ολοσχερής καταστροφή του οικοσυστήματος. Και οι φυσικοί επικονιαστές κάηκαν τα πάντα, δεν έχει μείνει τίποτα, ούτε χλωρίδα ούτε πανίδα. Τα μελίσια είναι ο μόνος επικονιαστής που έχει μείνει για να ξανααναγεννηθεί αυτό το οικοσύστημα. Άρα οι μελισσοκόμοι αυτή τη στιγμή, γι' αυτό είπα ότι είμαστε συνεργάτες είμαστε συνεργάτες στην ουσία των οικοσυστημάτων και βοηθούμε στην ανάπτυξη και τη βελτίωση αυτών, και γι' αυτό ζητάμε την επιδότηση επικονίασης. Η πλήρη ένταξη στην ΚΑΠ τώρα και το πρασίνισμα όλα αυτά τα χρόνια, είμαστε πάντα, έχουμε τη μικρότερη μοριοδότηση στα σχέδια βελτίωσης μέσα στην ΚΑΠ. Είμαστε πάντα τελευταίοι στην ουσία. Παρότι ο μελισσοκόμος είναι όλα αυτά που αναφέρθηκαν. Ακριβώς. Αυτό έχει γίνει συνείδηση πλέον και στους αγρότες. Δηλαδή, πλέον ας πούμε και στην καλλιέργεια του βαμβακιού στη Θεσσαλία, πλέον οι αγρότες αρχίζουν και συνειδητοποιούν την σημαντικότητα ύπαρξης μελισσοσμηνών και γι' αυτό π.χ. κάνουν χρήση αγροχημικών, φυτοπροστατευτικών φαρμάκων το βράδυ, τη νύχτα. Ψεκάζουν τη νύχτα δηλαδή πλέον. Αρχίζουν δηλαδή για να προστατευτεί η μέλισσα. Ορίστε. Για να προστατευτεί η μέλισσα. Για να προστατευτεί η μέλισσα. Αρχίζουν πολύ πλέον και συνειδητοποιούν, αρχίζει και δημιουργείται μια κουλτούρα, συνειδητοποιούν τη σημαντικότητα της ύπαρξης των μελισσιών για το όφελος της παραγωγής τους κυρίως. Για το όφελος της παραγωγής, η οποία γίνεται στα χωράφια, τα οποία βρίσκονται στο παράπλευρο οδικό δίκτυο, όπου εσείς δεν μπορείτε να κινηθείτε με μελισσοκομικά φορτηγά άνω των 3,5 τόνων και ζητάτε αλλαγή. Ζητάμε και αυτό, γιατί ο μελισσοκόμος πρέπει να έχει την ελευθερία να κινηθεί, γιατί ούτως ή άλλως κινούμαστε μέσα σε αγροτικούς δρόμους οι οποίοι είναι σε επαφή κυρίως με τον παράδρομο. Άρα ζητούμε μία εξαίρεση για τα μελισσοκομικά φορτηγά άνω των 3,5 τόνων, έτσι ώστε να μπορούμε να κινηθούμε ελεύθερα, να μπορούμε να μετακινήσουμε τα μελίσια μας. Και άφησα τελευταίο τώρα το πιο σημαντικό ίσως, που λέει την αναμόρφωση του ΕΛΓΑ και την ολική αποζημίωση σε απολεσθέν ζωικό κεφάλαιο, που είναι μεγάλο κεφάλαιο αυτό με τον ΕΛΓΑ. Είναι μεγάλο κεφάλαιο αυτό με τον ΕΛΓΑ, τα ποσά τα οποία δίνονται δεν καλύπτουν καλύπτουν μόνο ένα πολύ μικρό ποσοστό της απώλειας του ζωικού κεφαλαίου και του εξοπλισμού παράλληλα στο μελισσοκόμο. Όταν χάνεται ένα μελίσι δεν χάνεται απλά μόνο το ζωικό κεφάλαιο, χάνεται και η κυψέλη, τα πλαίσια, οπότε είναι δηλαδή ένα έξτρα κόστος το οποίο δεν καλύπτει τίποτα. Είναι ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό, δεν μπορώ να σας δώσω νούμερο ακριβώς πώς είναι, αν είναι το 10 ή το 20%, πάντως είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό. Και οι τιμολογήσεις αποζημίωσης του ΕΛΓΑ είναι με κάποιο τρόπο απαρχαιωμένες, δηλαδή είναι τιμολογήσεις πριν 20 χρόνια, με τα κόστη πριν 20 και 25 χρόνια. Οπότε γι' αυτό ζητάμε την αναμόρφωση, την αναμόρφωση γενικότερα του ΕΛΓΑ. Δελτίο τύπου τώρα πρόσφατο, το σημερινό κιόλας του Υπουργείου, λέει ότι ήδη το Υπουργείο έχει καταβάλει 180 εκατομμύρια ευρώ σε περιπτώσεις ασφαλισμένων και ανασφάλιστων πληγέντων, ενώ έχουν προϋπολογιστεί ακόμα τουλάχιστον 110 εκατομμύρια ευρώ για εξόφληση των ασφαλισμένων στον ΕΛΓΑ έως τις 30 Ιουνίου. Όταν ακούει αυτό το πράγμα ο πολίτης, λέει ότι παίρνουν τόσα λεφτά οι αγρότες, δηλαδή ακούει τον αριθμό των εκατομμυρίων. Ακριβώς. Θα ήθελες λίγο να το εξηγήσεις προς τους πολίτες ότι
Πώς είναι αυτό, ότι αυτό μοιράζεται και σε κάποιες περιπτώσεις τα παίρνουν όλοι οι αγρότες, παίρνουν χρήματα από αυτό? Γιατί ο κόσμος ακούει αυτά τα νούμερα και λέει ότι πήρανε τόσα οι αγρότες και νομίζουν ότι αυτά τα παίρνετε για να αγοράσετε πολυτελή αυτοκίνητα, για να αγοράσετε ακίνητα. Αυτό είναι μια προπαγάνδα γενικά η οποία διαχέεται στην κοινή γνώμη, περνάει. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο, τα λεφτά δεν είναι πολλά, δεδομένου ότι το κόστος παραγωγής είναι τεράστιο πλέον, δηλαδή το κόστος παραγωγής, και ειδικά το λέω τώρα από την πλευρά του μελισσοκόμου, γιατί δεν γνωρίζω για για τους υπόλοιπους αγροτικούς τομείς, αλλά ειδικά για τον μελισσοκόμο το κόστος παραγωγής έχει ξεφύγει, είναι ιδιαίτερα πολύ μεγάλο. Τα λεφτά αυτά τα οποία μπορεί να φαίνονται πολλά λεφτά πέφτουν γενικά στον αγροτικό τομέα, άρα όταν μοιράζονται και διαιρούνται είναι πολύ λίγα. Δεν καλύπτουν, είναι στην ουσία ό,τι χρήματα πέφτουν, είτε από επιδοτήσεις είτε από έκτακτες ενισχύσεις, είναι στην ουσία μία τεχνητή αναπνοή για να μπορέσει να κρατηθεί στη ζωή ο αγροτικός τομέας. Αυτή είναι η γνώμη μου, αν θέλετε. Μια τεχνητή αναπνοή είναι στην ουσία και δεν έχει καμία προοπτική. Εάν δεν λυθούν τα βασικά δύο ζητήματα, κόστος παραγωγής, αφορολόγηση πετρελαίου και κίνηση σε αγροτικά εφόδια, δηλαδή επιδότηση αγροτικών εφοδίων ή μείωση ΦΠΑ, σε κάποια, όχι σε όλα, παράλληλα με την πάταξη των ελληνοποιήσεων, δεν υπάρχει περίπτωση ο μελισσοκομικός κλάδος κυρίως σαν κλάδος να έχει προοπτική τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή συνεχώς οι μελισσοκόμοι θα τα παρατάνε. Θα τα παρατάνε και θα εξαλείφεται, θα συρρικνωθεί ο κλάδος με το αρνητικό αντίκτυπο των προηγούμενων που ανέφερα, δηλαδή μείωση της επικονίασης, μείωση προϊόντων, ευγενών προϊόντων με τεράστια διατροφική αξία για τον καταναλωτή, και οι καταναλωτές θα έχουν πρόσβαση, όπως έχουν ήδη δηλαδή μέσω των ενεργοποιήσεων και δεν το γνωρίζουν, σε υποβαθμισμένης ποιότητας προϊόντα μέλισσας. Κυρίως μελιού. Και άλλων, αλλά κυρίως μελιού. Στην κοινή γνώμη υπάρχει και μια άλλη άποψη τώρα με τις κινητοποιήσεις, ότι εμποδίζεται τους υπόλοιπους κλάδους να εργαστούν. Τι θα ήθελες εσύ να πεις προς τους πολίτες γενικότερα? Οι πολίτες που ισχυρίζονται αυτό το πράγμα να συνταχθούν μαζί μας, να καταλάβουν ότι το όφελος των μελισσοκόμων είναι και δικό τους όφελος, όπως γενικά ισχύει σε όλους τους και ως όλο τον αγροτικό τομέα. Εμείς είμαστε αυτοί που παράγουμε την τροφή και έχουμε την ευθύνη για τη διατροφή των πολιτών της χώρας μας και πρέπει να συνταχθούν μαζί μας, να είμαστε όλοι μία γροθιά. Το διατροφικό ζήτημα τους αφορά όλους. Και παράλληλα με τη μέλισσα είναι και περιβαλλοντικό το ζήτημα. Περιβαλλοντικό, παύλα διατροφικό ζήτημα. Ενισχύοντας το μελισσοκόμο και πηγαίνοντας πλάι με το μελισσοκόμο στη διεκδίκηση των αιτημάτων τα οποία είναι τα δίκαια, είναι η βάση του δικαίου μας, για το δίκαιο μας στην ουσία παλεύουμε. Νομίζω ότι προστατεύει και το περιβάλλον και τη διατροφή του ο πολίτης. Διότι μέσα από τη διεκδίκηση αυτών των αιτημάτων ζητάμε απλά την επιβίωσή μας. Να μπορεί ο μελισσοκόμος να ζήσει από το επάγγελμά του με αξιοπρέπεια και από το παραγόμενο του προϊόν. Το πρώτο είναι να μπορούμε να ζήσουμε από το παραγόμενο προϊόν αφενός και μετά από τις επιδοτήσεις. Δεν είναι το κύριο μέλημά μας ότι θέλουμε μια επιδότηση, μια ενίσχυση για να πάμε παρακάτω. Θέλουμε να ζούμε από το παραγόμενο προϊόν, να δοθεί αξία στο παραγόμενο προϊόν μας.